Παιδί μου, χρειάζομαι να ακούσεις αυτό το μήνυμα τώρα. Μην κάνεις κύληση. Μην καθυστερείς. Γιατί αυτό που πρόκειται να αποκαλύψω έχει ήδη ξεκινήσει. Δεν είναι μια στιγμή για να την αντιμετωπίσεις επιπόλαια. Ούτε ένα μήνυμα για να το προσπεράσεις, ούτε κάτι. Για να το ακούσεις στα μισά του δρόμου και να το ξεχάσεις. Σου μιλάω τώρα με επίγουσα ανάγκη. Γιατί κάτι έχει ήδη αλλάξει. Κάτι έχει ήδη αρχίσει να κινείται στη ζωή σου. Και αν χάσεις αυτή τη στιγμή, μπορεί να μην αναγνωρίσεις τι εκτιλήσεται. Ακριβώς μπροστά σου. Σε σταμάτησα εδώ επίτηδες. Αυτό δεν είναι σύμπτωση. Αυτό δεν είναι τυχαίο χρονισμό. Οργάνωσα αυτό ακριβώς το δευτερόλεπτο για να ακούσεις τη φωνή μου καθαρά, χωρίς απόσπαση της προσοχής, χωρίς καθυστέρηση επειδή η καρδιά σου περίμενε μία απάντηση. Ακόμα και όταν σταμάτησες να την περιμένεις. Νόμιζες ότι μόλις βρήκες αυτό το μήνυμα, αλλά όχι, παιδί μου, σε έφερα. Εδώ. Διακόψα την ημέρα σου, τη σκέψη σου, τη ρουτίνα σου επειδή ξέρω τι κουβαλάς σιωπηλά. Ξέρω τι με ρωτάς σε στιγμές που κανείς άλλος δεν άκουγε. Ξέρω τι προσπαθείς να αποδεχτείς, προσπαθείς να ξεφύγεις, προσπαθείς να ξεχάσεις γιατί πονούσε πολύ να κρατιέσαι πια στην ελπίδα. Αλλά άκουσε προσεκτικά τώρα γιατί δεν σου επέτρεψα να φτάσεις εδώ μόνο και μόνο για να σε παρηγορήσω. Σε έφερα εδώ για να αποκαλύψω κάτι που ήδη συμβαίνει. Έχεις κλάψει για πράγματα που νόμιζες ότι είχαν φύγει για πάντα, αλλά ποτέ δεν τα χαρακτήρισα τελειωμένα. Το χαρακτήρισες τελείωμα επειδή η πόρτα έκλεισε. Το χαρακτήρισες χαμένο επειδή πέρασε ο χρόνος. Το χαρακτήρισες μουσική τελειωμένο επειδή καμία απάντηση δεν ήρθε όταν τη χρειαζόσουν περισσότερο. Αλλά ποτέ δεν είπα αυτή τη λέξη στη ζωή σου. Ποτέ δεν δήλωσα ότι είχε τελειώσει. Ποτέ δεν είπα ότι είχε φύγει. Αυτό που είδες ήταν νησιά, αλλά αυτό που είδα ήταν μια διαδικασία. Αυτό που ένιωσες ήταν απουσία, αλλά αυτό που έκανα ήταν να προετοιμάσω κάτι βαθύτερο. Από μικρόν με τόνο, τι μπορούσες να καταλάβεις εκείνη τη στιγμή. Νόμιζες ότι η ιστορία τελείωνε εκεί. Αλλά εγώ εξακολουθούσα να γράφω πέρα από τη σελίδα. Σταμάτησες να διαβάζεις. Ο μικρομετόνο, τι έχασες δεν έχει χαθεί. Επιστρέφεται. Και ξεκινά τώρα. Όχι αργότερα, όχι κάποια μέρα μακριά, όχι σε μια μακρινή εποχή που δεν μπορείς να φτάσεις. Ξεκινάει τώρα. Ακόμα κι αν ακούς τη φωνή μου. Ακόμα κι αν η καρδιά σου προσπαθεί να καταλάβει αν αυτό είναι αληθινό. Κάτι έχει ήδη αρχίσει να κινείται. Μπορεί να μην το βλέπεις ακόμα. Μπορεί να μην το νιώθεις πλήρως ακόμα, αλλά σου λέω ξεκάθαρα, η αποκατάσταση έχει ήδη ξεκινήσει. Αυτό που πίστευες ότι γλίστρησε από τη ζωή σου οριστικά δεν έχει εξαφανιστεί. Από το σχέδιό μου. Αυτό που νόμιζες ότι είχε αφαιρεθεί χωρίς λόγο επιστρέφει με σκοπό. Ακόμα κι αν ακούς. Κάτι έχει ήδη αρχίσει να κινείται πίσω. Προς εσένα. Δεν είναι απλώς λόγια που έχουν σκοπό να σου δώσουν ελπίδα. Αυτό είναι μια κίνηση που συμβαίνει πέρα από αυτό που μπορούν να μετρήσουν τα μάτια σου. Υπάρχουν πράγματα που ευθυγραμμίζονται. Υπάρχουν απαντήσεις που σχηματίζονται. Υπάρχουν μονοπάτια που ανοίγουν ξανά με τρόπους που δεν περίμενες. Υπάρχουν κομμάτια που επιστρέφουν, τα οποία νόμιζες ότι δεν είχαν δρόμο επιστροφής. Η στιγμή που βρίσκεσαι αυτή τη στιγμή δεν είναι κενή. Είναι ενεργή. Είναι ζωντανή με αόρατη κίνηση. Μπορεί να νιώθεις ακίνητος, αλλά γύρω σου. Νόμιζες ότι η σιωπή σήμαινε ότι είχε τελειώσει, αλλά η σιωπή προστάτευε αυτό που ετοίμαζα. Νόμιζες ότι η καθυστέρηση σήμαινε ότι σε είχαν ξεχάσει, αλλά η καθυστέρηση ήταν μέρος του σχεδίου. Δεν αγνοούσα το έτοιμά σου. Βελτιωνόμουν το αποτέλεσμα. Δεν έκλεινα την πόρτα για πάντα. Ξαναέχτιζα αυτό που βρισκόταν πίσω από αυτήν. Δεν αφαιρούσα κάτι για να σε αφήσω άδειο. Δημιουργούσα χώρο για να το επιστρέψω με έναν
Τρόπο που δεν θα σε ράγιζε ξανά. Γιατί άκουσε με καθαρά, παιδί μου, αυτό που αποκαθιστώ δεν θα επιστρέψει το ίδιο. Θα επιστρέψει πολλαπλασιασμένο. Θα επιστρέψει πιο δυνατό, καλύτερο, πιο καθαρό, πιο ευθυγραμμισμένο με αυτό που έχεις. Γίνει μέσα από τον πόνο που υπέμεινες. Δεν είσαι το ίδιο άτομο που ήσουν όταν το έχασες για πρώτη φορά, και αυτό που φέρνω πίσω δεν θα είναι ούτε το ίδιο. Θα ταιριάζει με την ανάπτυξη που πέρασες. Θα ταιριάζει με τη δύναμη που έχτισες. Θα ταιριάζει με τα μαθήματα που έμαθες. Όταν νόμιζες ότι όλα κατέρεαν, αυτό που επιστρέφει δεν θα έχει την ίδια αδυναμία που είχε πριν. Δεν θα σπάσει με τον ίδιο τρόπο. Δεν θα φύγει με τον ίδιο τρόπο. Θα είναι διαφορετικό επειδή εσύ είσαι διαφορετικός. Ξέρω ότι ένα μέρος σου είναι ακόμα βέβαιο. Ξέρω ότι ένα μέρος σου ρωτάει, μπορεί αυτή πραγματικά η μουσική να είναι αληθινή? Μπορεί κάτι που ένιωθες τόσο οριστικό να επιστρέψει στην πραγματικότητα? Και σου λέω τώρα, ναι. Όχι λόγω τύχης, όχι λόγω τύχης, αλλά επειδή εγώ είμαι αυτός που αποκαθιστά. Είμαι αυτός που ξαναχτίζει αυτό που φαίνεται σπασμένο. Είμαι αυτός που φέρνει ζωή πίσω σε αυτό που φαινόταν τελειωμένο. Είμαι αυτός που εργάζεται πέρα από αυτό που μπορούν να δουν τα μάτια σου και το μυαλό σου μπορεί να καταλάβει. Πληκτρολογήστε Ιησού, οδήγησε με μπροστά αν είσαι έτοιμος να ακολουθήσεις όπου κι αν σε καλεί. Σχόλιο, ευχαριστώ για την αδιάκοπη αγάπη σου, Κύριε, αν σε έχει κρατήσει από τα χέρια του. Δεν το ακούς αυτό κατά λάθος. Είσαι εδώ επειδή αυτή είναι η στιγμή που η ιστορία σου αρχίζει να αλλάζει. Αυτή είναι η στιγμή που αυτό που νόμιζες ότι ήταν χαμένο αρχίζει να βρίσκει το δρόμο του πίσω. Αυτή είναι η στιγμή που η σιωπή αρχίζει να μιλάει ξανά, όπου το κενό αρχίζει να γεμίζει, όπου η αναμονή αρχίζει να έχει νόημα. Οπότε περίμενε για αυτές τις επόμενες στιγμές. Γιατί αυτό που αποκαλύπτω στη συνέχεια θα σου δείξει. Γιατί σου επέτρεψα να το χάσεις πριν το επιστρέψω. Παιδί μου, ο λόγος που πίστεψες ότι είχε χαθεί για πάντα είναι επειδή η απώλεια έχει έναν τρόπο να μιλάει πιο δυνατά από την αλήθεια όταν ο πόνος είναι ακόμα φρέσκος. Όταν κάτι φεύγει από τη ζωή σου ξαφνικά, η σιγά σιγά ξεθοριάζει μέχρι να μην είναι πια εκεί. Η καρδιά σου προσπαθεί να προστατευτεί. Αποδεχόμενη το χειρότερο συμπέρασμα μουσική, όσο πιο γρήγορα γίνεται. Είπε στον εαυτό σου ότι τελείωσε, όχι. Επειδή το δήλωσα τελειωμένο. Αλλά επειδή η σιωπή που ακολούθησε φάνηκε πολύ βαριά για να φέρει οποιοδήποτε άλλο νόημα. Κοίταξες αυτό που δεν ήταν πια στα χέρια σου. Αυτό που δεν ήταν πια στην εμβέλεια σου. Αυτό που δεν ανταποκρινόταν πια στην προσπάθειά σου. Και το μυαλό σου έψαχνε έναν τρόπο να το καταλάβει. Και η μόνη απάντηση που φαινόταν να ταιριάζει στο κενό που ένιωθες ήταν αυτή. Έφυγε. Τελείωσε. Δεν θα επιστρέψει. Είδα εκείνη τη στιγμή μέσα σου που η ελπίδα σιγά σιγά έδωσε τη θέση της στην αποδοχή, όχι. Επειδή ήθελες να σταματήσεις να πιστεύεις. Αλλά επειδή η πίστη είχε αρχίσει να πονάει πολύ. Είδα πότε σταμάτησες να ελέγχεις, πότε σταμάτησες να περιμένεις, πότε σταμάτησες να μιλάς γι' αυτό επειδή το να το λες δυνατά σου θύμιζε αυτό που δεν ήταν πια εκεί. Αυτή η ήσυχη μετατόπιση μέσα στην καρδιά σου δεν ήταν αδυναμία. Ήταν πόνος που προσπαθούσε να βρει ηρεμία. Ήταν το πνεύμα σου που προσπαθούσε να επιβιώσει. Κάτι που δεν καταλάβαινε. Δεν έχασες κάτι μικρό. Αυτό που έχασες είχε βάρος. Είχε νόημα. Κουβαλούσε ένα κομμάτι της καρδιάς σου που είχες επενδύσει βαθιά. Ειλικρινά, η καρδιά σου άρχισε να αλλάζει. Σταμάτησες να ζητάς τόσο πολύ. Σταμάτησες να ελπίζεις τόσο έντονα. Άρχισες να δέχεσαι ότι ίσως αυτό το κεφάλαιο είχε κλείσει οριστικά. Παρακαλώ στηρίξτε το κανάλι μας. Η δουλειά μας είναι να φέρουμε ευτυχία στη ζωή σας και αφοσίωση στο Θεό. Και αν θέλετε, μπορείτε να μας κάνετε μια δωρεά μέσω ενός συνδέσμου στην περιγραφή ή να καρφιτσώσετε σχόλιο για να δείξετε την υποστήριξή σας. Αλλά άκουσε με τώρα, γιατί πρέπει να διορθώσω αυτό που η σιωπή σε έκανε να πιστέψεις. Η σιωπή μετά την απώλεια δεν σημαίνει πάντα
Τελειότητα. Η σιωπή είναι συχνά το σημείο που δουλεύω βαθύτερα θέατα μέρη της αποκατάστασης. Αλλά από εκεί που στάθηκες, η σιωπή ένιωθε. Σαν απουσία. Ένιωθα σαν να είχα κάνει ένα βήμα πίσω. Ένιωθα σαν να είχα επιτρέψει σε κάτι να φύγει χωρίς εξήγηση. Και αυτό το συναίσθημα σε έκανε να αμφισβητήσεις όχι μόνο την κατάσταση, αλλά μερικές φορές ακόμη και τον εαυτό σου. Αναρωτήθηκες αν είχες κάνει κάτι λάθος. Αναρωτήθηκες αν είχες χάσει κάτι. Αναρωτήθηκες αν ίσως αυτή η απώλεια ήταν κάτι που άξιζες ή προκάλεσες. Είδα αυτές τις σκέψεις να σχηματίζονται, ακόμα και όταν προσπάθησες να μην τους δώσεις χώρο. Είδα τις ερωτήσεις που κουβαλούσες σιωπηλά. Αυτές που δεν είπες επειδή δεν ήθελες να παραδεχτείς πόσο βαθιά επηρεάστηκες. Είπες στον εαυτό σου να είσαι δυνατός. Είπες στον εαυτό σου να προχωρήσει. Είπες στον εαυτό σου ότι το να κρατήσεις θα το έκανε μόνο χειρότερο. Αλλά ακόμα και καθώς έλεγες αυτά τα λόγια, ένα μέρος του εαυτού σου εξακολουθούσε να ένιωθε την απουσία. Η απώλεια έχει έναν τρόπο να ξαναγράφει την ιστορία στο μυαλό σου. Σε κάνει να πιστεύεις ότι αυτό που δεν είναι πλέον ορατό δεν είναι πλέον δυνατό. Σε κάνει να πιστεύεις ότι ο χρόνος που προχωρά σημαίνει ότι το παρελθόν δεν μπορεί να επιστρέψει. Σε κάνει να πιστεύεις ότι αυτό που γλίστρισε από τα χέρια σου έχει γλιστρήσει από τη ζωή σου για πάντα. Αλλά παιδί μου, αυτό που βλέπεις ως τέλος δεν είναι πάντα ένα τέλος στο σχέδιό μου. Αυτό που ένιωσες ήταν αληθινό. Ο πόνος ήταν αληθινός. Το κενό ήταν αληθινό. Δεν απορρίπτω αυτό που βίωσες. Δεν σου λέω ότι δεν είχε σημασία. Σου λέω ότι το συμπέρασμά σου για το τέλος του διαμορφώθηκε από αυτό που μπορούσες να δεις, όχι από αυτό που εξακολουθούσα να κάνω. Πέρα από την όρασή σου. Υπήρξαν στιγμές που ξαναζήτησες αυτή την απώλεια στο μυαλό σου. Σκέφτηκες πως ήταν τα πράγματα παλιά. Σκέφτηκες πως ένιωθες πριν εξαφανιστεί. Αναρωτήθηκες τι θα μπορούσε να ήταν διαφορετικό. Φαντάστηκες πως θα ήταν η ζωή αν είχε παραμείνει. Και κάθε φορά που επέστρεφε σε αυτές τις σκέψεις, υπήρχε ένα μείγμα λαχτάρας και παρέτησης. Λαχτάρα επειδή είχε σημασία. Και παρέτηση επειδή πίστευες ότι είχε φύγει. Είδα κάθε μία από αυτές τις στιγμές. Είδα πότε η ανάμνηση επέστρεψε απροσδόκητα. Είδα πότε κάτι σου το θύμισε. Και η καρδιά σου σφίχτηκε για ένα δευτερόλεπτο. Πριν διώξεις το συναίσθημα. Είδα πότε σχεδόν επέτρεψε στον εαυτό σου να ελπίζει ξανά. Και μετά σταμάτησες γρήγορα επειδή δεν ήθελες να απογοητευτείς ξανά. Εκπαίδευσες τον εαυτό σου να μην περιμένει, να μην φαντάζεται, να μην πιστεύει πολύ έντονα, γιατί το να προστατεύεις την καρδιά σου ήταν ασφαλέστερο από το να ρισκάρεις μια ακόμη απώλεια. Αλλά παιδί μου, ο λόγος που ένιωθε μόνιμο δεν ήταν επειδή πραγματικά ξεπερνούσε την εμβέλεια μου. Ένιωθε μόνιμο επειδή η σιωπή διήρκεσε περισσότερο από την κατανόησή σου. Ένιωθε μόνιμο επειδή κανένα σημάδι δεν εμφανίστηκε όταν χρειαζόσουν επιβεβαίωση. Ένιωθε μόνιμο επειδή όλα γύρω σου συνέχιζαν να κινούνται μπροστά. Ενώ αυτό το ένα πράγμα αλλά από την οπτική σου γωνία, η σιωπή μιλούσε πιο δυνατά από οτιδήποτε άλλο. Η σιωπή σου έλεγε ότι είχε τελειώσει. Η σιωπή σου έλεγε να αφήσεις το δρόμο σου. Η σιωπή σου έλεγε ότι ο μικρόν μετώνο τι είχε χαθεί δεν θα επέστρεφε. Και επειδή η σιωπή έμεινε περισσότερο από όσο περίμενε η υπομονή σου, το πίστεψες. Μουσική. Γι' αυτό νόμιζες ότι είχε χαθεί. Για πάντα. Όχι επειδή πραγματικά χάθηκε, αλλά επειδή η σιωπή σε έπεισε ότι είχε φτάσει στο τέλος της. Και τώρα σου μιλάω για να αναιρέσω αυτό που η σιωπή σε έκανε να πιστέψεις. Παιδί μου, είδα όλα όσα έχασες. Όχι μόνο τα πράγματα που οι άλλοι παρατήρησαν. Όχι μόνο τα πράγματα που μπορούσαν να εξηγηθούν με λόγια, αλλά τα πάντα. Κάθε κομμάτι, κάθε στιγμή,
Κάθε κομμάτι της. Ζωή σου που γλίστρισε όταν δεν ήσουν έτοιμος να το αφήσεις να φύγει. Τίποτα δεν ξέφυγε από τα μάτια μου. Τίποτα δεν εξαφανίστηκε χωρίς να ξέρω. Ακριβώς τι σήμαινε για σένα. Μπορεί να ένιωσε σαν κάποια πράγματα να εξαφανίστηκαν στη σιωπή. Σαν να έφυγαν. Χωρίς να αφήσουν ίχνος. Σαν να σβήστηκαν από τη ζωή σου. Χωρίς λόγο. Αλλά ήμουν εκεί σε όλα αυτά. Το είδα όπως συνέβη. Είδα τι σου πήρε. Είδα τι άλλαξε μέσα σου. Είδα τη σχέση που έχασες. Είδα τους ανθρώπους που εμπιστευόσουν. Αυτοί στους οποίους άνοιξες την καρδιά σου. Αυτοί που πίστευες ότι θα έμεναν. Είδα τις συζητήσεις που σιγά σιγά ξεθόριασαν. Μουσική. Η εγκύτητα που μετατράπηκε σε απόσταση. Οι στιγμές που κάτι άλλαξε. Μουσική. Και μπορούσες να το νιώσεις ακόμα κι αν κανείς δεν το έλεγε δυνατά. Είδα πότε προσπάθησες να κρατήσεις τα πράγματα ενωμένα. Όταν προσπάθησες να καταλάβεις τι πήγε στραβά. Όταν προσπάθησες να διορθώσεις αυτό που ήδη έλειπε. Είδα πόσα έδωσες. Πόσο νοιάστηκες. Πόσο επένδυσες συναισθηματικά. Και είδα πώς ένιωσες όταν αυτή η σύνδεση δεν ήταν πια εκεί με τον ίδιο τρόπο. Το να χάνεις ανθρώπους μουσική δεν έχει να κάνει μόνο με την απουσία τους. Πρόκειται για το χώρο που αφήνουν πίσω τους. Πρόκειται για τη σιωπή όπου βρισκόταν η παρουσία τους. Και είδα πως επηρέαζε αυτή η σιωπή. Ο σωστός Θεός είναι η άγκυρα ελπίδας μου αν σε κρατάει σταθερό μέσα στα κύματα της ζωής. Είδα τις ευκαιρίες που έχασες. Αυτές για τις οποίες εργάστηκες. Αυτές για τις οποίες προετοιμάστηκες. Αυτές που πίστευες ότι επιτέλους άνοιγαν ένα νέο κεφάλαιο για σένα. Είδα τις πόρτες που φαινόταν τόσο κοντά. Τις στιγμές που σκέφτηκες. Αυτό είναι μουσική. Αυτό. Μόνο για να το δεις να αλλάζει, να καθυστερεί ή να εξαφανίζεται. Είδα την προσπάθεια που κατέβαλες. Τον χρόνο που επένδυσες. Την ελπίδα που επέτρεψες στον εαυτό σου να νιώσει. Και είδα τι συνέβη όταν αυτές οι ευκαιρίες δεν έγιναν αυτό που περιμένεις. Είδα τη σύγχυση. Την απογοήτευση. Τα ήσυχα ερωτήματα που κουβαλούσες μετά. Αναρωτήθηκες γιατί κάτι που ένιωθες τόσο σωστά δεν συνέβη. Αναρωτήθηκες τι έχασες. Αναρωτήθηκες αν είχες κάνει κάτι λάθος. Αλλά παιδί μου, τα είδα όλα. Και ούτε μία από αυτές τις στιγμές δεν πέρασε χωρίς νόημα. Είδα την ηρεμία που έχασες. Την ηρεμία που κάποτε ένιωθες φυσική. Την ηρεμία που κάποτε ζούσε εύκολα στην καρδιά σου. Είδα πόσο αργά ή μερικές φορές ξαφνικά αντικαταστάθηκε από ανησυχία. Με υπερβολική σκέψη. Με βάρος που έμενε περισσότερο από όσο ήθελες. Είδα τις νύχτες που το μυαλό σου δεν ξεκουραζόταν. Είδα τις μέρες που ένιωθες κουρασμένος ακόμα και χωρίς να κάνεις πολλά επειδή οι σκέψεις σου έφεραν τόσο πολύ βάρος. Είδα πότε η χαρά σου έγινε πιο ήσυχη. Όταν το γέλιο σου έγινε λιγότερο συχνό. Όταν το πνεύμα σου ένιωθε σαν να υπήρχαν στιγμές που νόμιζες ότι έπρεπε να είσαι δυνατός. Όταν ένιωθες ότι δεν μπορούσες να δείξεις πόσο πονούσες επειδή δεν ήθελες να φαίνεσαι πληγωμένος. Κουβαλούσες τη θλίψη σου ήσυχα. Επεξεργαζόσουν τον πόνο σου μόνη σου. Είπες στον εαυτό σου να συνεχίσει. Να μην την αφήσεις να σε επηρεάσει πολύ. Να μην αφήσεις τους άλλους να δουν πόσο βαθιά σε έφτανε. Αλλά είδα πέρα από αυτό που έδειχνες. Είδα τι κουβαλούσες όταν ήσουν μόνος γη σου. Είδα τα δάκρυα που δεν εξήγησες. Είδα τη βαρύτητα που δεν μπορούσες να εκφράσεις με λόγια. Είδα τις στιγμές που απλώς καθόσουν σιωπηλή επειδή δεν ήξερες τι άλλο να κάνεις με αυτό που ένιωθες. Και παιδί μου, η θλίψη σου είχε σημασία. Δεν είχες άδικο που την ένιωσες. Δεν ήσουν αδύναμη που πάλευες να τη ξεπεράσεις. Δεν σου έλειπε η πίστη επειδή σε πόνεσαι. Η απώλεια δεν είναι κάτι που περνάει χωρίς να αφήσει σημάδι. Αγγίζει την καρδιά. Αλλάζει τον τρόπο που βλέπεις τα πράγματα. Αναδιαμορφώνει τον τρόπο που εμπιστεύεσαι.
τον τρόπο που ελπίζεις, τον τρόπο που περιμένεις. Και ποτέ δεν περίμενα να μην νιώθεις τίποτα. Ποτέ δεν περίμενα να προσποιήσει ότι δεν έχει σημασία. Είδα τη θλίψη σου και την τίμησα. Υπήρξαν φορές που με ρώτησες γιατί. Γιατί συνέβη αυτό. Γιατί έφυγε αυτό. Γιατί δεν λειτουργήσε αυτό. Γιατί άλλαξε αυτό. Γιατί πήρε τόσο πολύ χρόνο. Μπορεί να μην λάμβανες πάντα την απάντηση που ήθελες εκείνη τη στιγμή. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι δεν άκουγα. Άκουγα κάθε ερώτηση. Καταλάβαινα κάθε σύγχυση. Ήξερα το βάρος πίσω από κάθε λόγο που ρώταγες. Είδα επίσης τη δύναμη που χρειάστηκε για να συνεχίσεις μετά την απώλεια. Ακόμα και όταν ένιωθες ότι κάτι σημαντικό σου είχε αφαιρεθεί. Συνέχιζες. Ακόμα και όταν η καρδιά σου ένιωθε βαριά. Παρόλα αυτά εμφανίστηκες για τη ζωή σου. Ακόμα και όταν δεν ένιωθες ο εαυτός σου. Προσπάθησες ακόμα. Αυτή η δύναμη δεν πέρασε απαρατήρητη. Αυτή η αντοχή είχε σημασία. Αυτή η σιωπηλή επιμονή. Ακόμα και στον πόνο. Ήταν κάτι που αναγνωρίζεται από τον ουρανό. Μπορεί να νιώθεις ότι αυτό που έχασες καθόρισε την ιστορία σου. Σαν να δημιούργησε ένα μόνιμο σημάδι που δεν μπορεί να αναιρεθεί. Αλλά θέλω να το καταλάβεις αυτό. Η απώλεια μπορεί να άγγιξε τη ζωή σου. Αλλά δεν ορίζει το μέλλον σου. Αυτό που σε άφησε δεν πήρε μαζί του το σκοπό σου. Αυτό που εξαφανίστηκε δεν έσβησε όσα είχα μιλήσει για σένα. Αυτό που άλλαξε δεν ακύρωσε όσα κάνω ακόμα. Είδα όλα όσα έχασες. Και επειδή τα είδα, κρατώ επίσης τη δύναμη να αποκαταστήσω μικρόν με τόνο ότι πρέπει να αποκατασταθεί. Να θεραπεύσω μικρόν με τόνο τι χρειάζεται να θεραπευτεί. Να επαναφέρω μικρόν με τόνο τι επρόκειτο να επιστρέψει με έναν τρόπο που είναι καλύτερος από πριν. Τίποτα δεν μου ξέφυγε από τα μάτια. Και τίποτα δεν είναι πέρα από την εμβέλεια μου. Παιδί μου. Ξέρω ότι αυτό είναι το κομμάτι με το οποίο η καρδιά σου πάλεψε περισσότερο. Όχι μόνο η ίδια η απώλεια. Αλλά το ερώτημα πίσω από αυτό. Γιατί το επέτρεψα. Γιατί δεν το σταμάτησα. Γιατί παρέμεινα σιωπηλός όταν γλίστρισε από τα χέρια σου. Έκανες αυτές τις ερωτήσεις σε στιγμές σιωπής. Μερικές φορές με λόγια. Μερικές φορές μόνο με δάκρυα. Και σε άκουσα κάθε φορά. Δεν γύρισα την πλάτη στις ερωτήσεις σου. Δεν αγνόησα τη σύγχυσή σου. Αλλά τώρα χρειάζομαι να το ακούσεις αυτό καθαρά. Γιατί αυτό που πρόκειται να σου πω θα αλλάξει τον τρόπο που καταλαβαίνεις όλα όσα πέρασες. Η απώλεια δεν ήταν τιμωρία. Ήταν προετοιμασία. Νόμιζες ότι κάτι σου αφαιρούνταν. Επειδή είχες κάνει κάτι, κάποια περιβάλλοντα ήταν πολύ μικρά για το που πηγαίνεις. Και αν τους επέτρεπα να παραμείνουν, θα σε είχαν περιορίσει σιγά σιγά. Θα σε είχαν εξαντλήσει. Ή θα σε είχαν διαλύσει με τρόπους που δεν μπορούσες ακόμα να δεις. Εσύ είδες απώλεια. Εγώ είδα κακή ευθυγράμμιση. Εσύ είδες κάτι να αφαιρείται. Είδα κάτι που δεν μπορούσε να συνεχιστεί με ασφάλεια. Εσύ είδες το τέλος. Είδα την προστασία. Υπήρχαν επίσης πράγματα που έπρεπε να επαναρρυθμιστούν. Κάποιες καταστάσεις στη ζωή σου είχαν γίνει ανισορροπημένες. Κάποιες περιοχές είχαν γίνει πολύ εξαρτημένες από πράγματα έξω από εμένα. Κάποια μέρη της καρδιάς σου ήταν προσκολλημένα. Με τρόπους που θα μπορούσαν να προκαλέσουν βαθύτερο πόνο αργότερα. Και αντί να επιτρέψω σε αυτές τις ανισορροπίες να δυναμώσουν, επέτρεψα να έρθει ένα σημείο θράψης. Όχι για να σε καταστρέψω, αλλά για να επαναρρυθμίσω αυτό που έπρεπε να ξαναχτιστεί σωστά. Επειδή αυτό στο οποίο μπαίνεις δεν μπορεί να χτιστεί σε ασταθή θεμέλια. Ξέρω ότι δεν το κατάλαβες αυτό όταν συνέβη. Όταν κάτι σπάει ξαφνικά. Δεν μοιάζει με επαναφορά. Μοιάζει με τέλος. Μοιάζει με κάτι που καταραίει. Μοιάζει σαν όλα όσα κρατούσες να γλιστρούν μακριά αμέσως.
Αλλά μερικές φορές, αυτό που μοιάζει με κατάρρευση είναι στην πραγματικότητα διόρθωση. Είμαι εγώ που σταματάω κάτι πριν γίνει κάτι που θα σε είχε βλάψει πιο βαθιά. Στο μέλλον, υπήρχαν επίσης απώλειες που προστάτευαν το μέλλον σου με τρόπους που δεν μπορούσες να δεις. Υπήρχαν μονοπάτια που ήθελες να περπατήσεις που έφεραν κρυφές συνέπειες. Υπήρχαν πόρτες που ευχόσουν να ανοίξουν, που θα σε οδηγούσαν σε μέρη που δεν προορίζονταν για εσένα. Υπήρχαν συνδέσεις που προσπάθησες να κρατηθείς, που τελικά θα προκαλούσαν περισσότερο πόνο παρά ηρεμία. Αλλά επειδή δεν μπορούσες να δεις την πλήρη εικόνα, έβλεπες μόνο τι έχασες, όχι από τι σε προστάτευαν. Είδα τι ήταν μπροστά. Είδα τι θα συνέβαιναν ορισμένα πράγματα έμεναν. Είδα που θα οδηγούσαν ορισμένα μονοπάτια. Και επειδή σε αγαπώ πάρα πολύ για να σε αφήσω να μπει σε κάτι που θα σε βλάψει, επέτρεψα σε ορισμένα πράγματα να φύγουν πριν προλάβουν να σου πάρουν περισσότερα από όσα ήδη είχαν. Αυτό που ένιωθα σαν απώλεια ήταν επίσης προστασία. Υπήρχαν στιγμές που σκεφτόσουν γιατί έπρεπε να τελειώσει αυτό. Αλλά αν μπορούσες να δεις αυτό που είδα, θα καταλάβαινες ότι δεν μπορούσε να συνεχιστεί χωρίς να σου κοστίσει κάτι πολύ μεγαλύτερο. Δεν αφαίρεσα κάτι καλό για να μην σου δώσω τίποτα. Αφαίρεσα ομικρόν με τόνο τι δεν μπορούσε να μείνει για να μπορώ να σου δώσω κάτι καλύτερο. Αλλά ξέρω ότι η καρδιά σου ακόμα ρωτάει γιατί έπρεπε να πονέσει τόσο πολύ. Γιατί οτιδήποτε εκτιμάς βαθιά θα αφήνει πάντα ένα σημάδι όταν αλλάζει. Δεν περίμενα να μην νιώσεις τίποτα. Ήξερα ότι θα πονούσε. Ήξερα ότι θα σε συγκλονίσει. Ήξερα ότι θα σε αφήσει με ερωτήματα. Αλλά ήξερα επίσης ότι αυτός ο πόνος δεν θα πήγαινε χαμένος. Θα σε διαμόρφωνε. Θα σε ενδυνάμωνε. Θα σου άνοιγε τα μάτια με τρόπους που η άνεση δεν θα μπορούσε ποτέ. Δεν είσαι το ίδιο άτομο που ήσουν πριν από εκείνη την απώλεια. Βλέπεις τα πράγματα, μουσική διαφορετικά τώρα. Καταλαβαίνεις τα πράγματα πιο βαθιά τώρα. Είσαι πιο συνειδητός, πιο διορατικός, πιο γειωμένος από μικρόν με τόνο ότι ήσουν πριν. Και παρόλο που δεν θα είχες επιλέξει αυτόν τον πόνο, δημιούργησε κάτι μέσα σου που θα είναι απαραίτητο για αυτό που θα έρθει μετά. Γι' αυτό το επέτρεψα. Όχι για να σε βλάψει. Όχι για να σε τιμωρήσει. Αλλά για να σε προετοιμάσει. Για να αφαιρέσει αυτό που δεν μπορούσε να παραμείνει. Για να επαναφέρει αυτό που έπρεπε να ξαναχτιστεί. Για να σε προστατεύσει από αυτό που δεν μπορούσες ακόμα να δεις. Και να σε διαμορφώσει σε κάποιον που μπορεί να φέρει αλλά δεν σβήστηκε από το σχέδιό μου. Εσύ είδες απουσία, αλλά εγώ είδα διατήρηση. Εσύ είδες κάτι να τελειώνει. Αλλά εγώ το κρατούσα σε ένα μέρος όπου δεν μπορούσε να υποστεί περαιτέρω ζημιά. Υπάρχουν πράγματα που επέτρεψα να φύγουν από τη ζωή σου όχι για να τα καταστρέψω, αλλά για να τα προστατεύσω. Από το να γίνουν κάτι που ποτέ δεν ήταν γραφτό να γίνουν. Αν κάτι παραμείνει σε λάθος περιβάλλον, αρχίζει να αλλάζει με τρόπους που βλάπτουν τον σκοπό του. Αν κάτι παραμείνει σε λάθος συγχρονισμό, αρχίζει να χάνει τη δύναμή του. Αν κάτι συνεχίσει υποπίεση, δεν σχεδιάστηκε να το κουβαλάει. Μπορεί να σπάσει ανεπανόρθωτα. Έτσι, αντί να επιτρέψω να συμβεί αυτό, το αφαιρώ μουσική. Το σταματάω. Το χωρίζω. Όχι για να το τερματίσω, αλλά για να διατηρήσω αυτό που ήταν πάντα γραφτό να είναι. Ξέρω ότι δεν το έβλεπες έτσι. Από εκεί που στάθηκες, έμοιαζε με απώλεια. Έμοιαζε με κάτι που γλιστράει μακριά. Χωρίς εξήγηση. Έμοιαζε με κάτι που αφαιρείται. Χωρίς προειδοποίηση. Αλλά πίσω από αυτό που έβλεπες, υπήρχε κρυφή διατήρηση που λάμβανε χώρα. Κάποια πράγματα δεν ήταν έτοιμα να συνεχίσουν όπως ήταν. Κάποια πράγματα έπρεπε να προστατευτούν. Η μουσική από το να γίνουν κάτι λιγότερο από αυτό που σκόπευα. Κάποια πράγματα έπρεπε να αφαιρεθούν από την τρέχουσα κατάστασή σου, ώστε να μπορέσουν να αποκατασταθούν με το σωστό τρόπο.
Και επειδή δεν μπορούσες να δεις αυτή τη διαδικασία, πίστευες ότι είχε χαθεί. Αλλά δεν την κατέστρεψα. Την κράτησα. Την κάλυψα. Τη διατήρησα. Υπάρχουν πράγματα που έχασες και δεν είναι σπασμένα. Διατηρούνται. Υπάρχουν πράγματα που νόμιζες ότι είχαν τελειώσει και απλώς περιμένουν. Υπάρχουν πράγματα που πίστευες ότι είχαν τελειώσει, που είναι ακόμα ζωντανά σε μια μορφή που δεν μπορείς ακόμα να δεις. Πρέπει να το καταλάβεις αυτό. Αυτό που είναι πραγματικά δικό σου δεν εξαφανίζεται χωρίς την άδειά μου. Και αν του επέτρεψα να φύγει από τα χέρια σου, δεν ήταν επειδή δεν είχε μέλλον. Ήταν επειδή έπρεπε να αντιμετωπιστεί διαφορετικά πριν μπορέσει να επιστρέψει. Νόμιζες ότι είχε φύγει επειδή δεν μπορούσες πλέον να έχεις πρόσβαση σε αυτό. Νόμιζες ότι είχε τελειώσει επειδή δεν μπορούσες πλέον να το δεις. Αλλά η απουσία δεν είναι το ίδιο με την καταστροφή. Η σιωπή δεν είναι το ίδιο με το τέλος. Η απόσταση δεν είναι το ίδιο με την απώλεια του σκοπού. Ξέρω πόσο βαθιά ένιωσες αυτόν τον χωρισμό. Ξέρω πόσο πραγματικός φαινόταν. Ξέρω πόσο οριστικός φαινόταν όταν ο χρόνος πέρανε και τίποτα δεν επέστρεφε. Ξέρω πως η καρδιά σου σιγά σιγά αποδέχτηκε την ιδέα ότι δεν ήταν πλέον μέρος της ζωής σου. Αλλά η αποδοχή σου δεν καθορίζει την απόφασή μου. Το συμπέρασμά σου δεν περιορίζει το σχέδιό μου. Υπήρξαν στιγμές που προσπάθησες να ξαναεπισκεφτείς αυτό που έχασες, έστω και μόνος της σκέψη σου. Αναρωτήθηκες αν η μουσική υπήρχε τρόπος να επιστρέψει. Αναρωτήθηκες αν κάτι μπορούσε να αποκατασταθεί. Αλλά καθώς περνούσε περισσότερος χρόνος, άρχισες να πείθεις τον εαυτό σου ότι η επιστροφή δεν ήταν πια δυνατή. Είπες στον εαυτό σου ότι ο μικρομετόνο τι έχει φύγει, ότι η ζωή προχωράει μόνο μπροστά. Ότι ο μικρομετόνο τι έχει απομείνει ανήκει πλέον στο παρελθόν. Αλλά δεν περιορίζομαι από τον τρόπο που σου φαίνεται ο χρόνος. Δεν περιορίζομαι από αυτό που φαίνεται οριστικό. Δεν λειτουργώ με βάση αυτό που φαίνεται αδύνατο. Αυτό που νομίζεις ότι έχει φύγει πολύ μακριά είναι ακόμα εντός των δυνατοτήτων μου. Αυτό που πιστεύεις ότι δεν μπορεί να επιστρέψει είναι ακόμα υπό την εξουσία μου. Αυτό που δεχτήκατε ως τελειωμένο είναι ακόμα μέρος αυτού που είμαι σε θέση να αποκαταστήσω. Υπάρχουν πράγματα που έχασες και δεν επέτρεψα να καταστραφούν επειδή εξακολουθούν να έχουν σκοπό στη ζωή σου. Αλλά όχι με τη μορφή που υπήρχαν. Ο μικρομετόνο τι διατηρώ, το μεταμορφώνω κιόλας. Ο μικρομετόνο τι κρατάω, το βελτιώνω κιόλας. Ο μικρομετόνο τι κρατώ, το προετοιμάζω κιόλας. Αυτό σημαίνει ότι ο μικρομετόνο τι επιστρέφει δεν θα φέρει την ίδια δυναμία, την ίδια ανισορροπία, τα ίδια σπασμένα μοτίβα που υπήρχαν πριν. Δεν θα επιστρέψει στην ίδια εύθραυστη κατάσταση. Θα επιστρέψει με τρόπο που να ταιριάζει με αυτό που έχεις γίνει και με αυτό που η ζωή σου απαιτεί τώρα. Δεν είσαι το ίδιο άτομο που ήσουν όταν το έχασες. Και ο μικρομετόνο τη διατήρησα δεν είναι ούτε το ίδιο. Με έχει κρατημένο σε ένα μέρος όπου θα μπορούσε να αναδιαμορφωθεί, όπου θα μπορούσε να ευθυγραμμιστεί, όπου θα μπορούσε να προετοιμαστεί η μουσική για να επιστρέψει σωστά. Γι' αυτό δεν το άφησα να καταστραφεί. Επειδή η καταστροφή θα το είχε τερματίσει εντελώς. Αλλά η διατήρηση το κρατά ζωντανό γιατί σωστή στιγμή. Υπήρχαν πράγματα στη ζωή σου που αν είχαν συνεχιστεί χωρίς αλλαγή, τελικά θα είχαν σπάσει ανεπανόρθωτα. Και αντί να επιτρέψω αυτό το τελικό σπάσιμο, επέλεξα να παρέμβω και να τους απομακρύνω πριν φτάσουν σε αυτό το σημείο. Αυτή η απομάκρυνση ένιωθε σαν απώλεια για σένα. Αλλά ήταν προστασία για αυτό που ήταν ακόμα δυνατό. Μπορεί να ρωτήσεις αν διατηρήθηκε, γιατί ένιωθες τόσο επώδυνο. Επειδή ο χωρισμός πάντα πονάει, ακόμα και όταν είναι για έναν μεγαλύτερο σκοπό. Ακόμα και όταν κάτι προστατεύεται. Η απόσταση εξακολουθεί να επηρεάζει την καρδιά σου.
Ακόμα και όταν κάτι προετοιμάζεται. Η απουσία εξακολουθεί να φαίνεται πραγματική. Ακόμα και όταν κάτι δεν καταστρέφεται. Η σιωπή μπορεί να το κάνει να νιώθει σαν να έχει χαθεί. Αλλά ο πόνος δεν σημαίνει ότι είχε χαθεί. Για πάντα. Πόνος σημαίνει ότι είχε σημασία. Πόνος σημαίνει ότι είχε αξία. Πόνος σημαίνει ότι ήταν συνδεδεμένο με την καρδιά σου. Και δεν αγνοώ αυτό που έχει σημασία για σένα. Γι' αυτό δεν το άφησα να καταστραφεί. Επειδή αυτό που πραγματικά προορίζεται για σένα φέρει βάρος στο σχέδιό μου. Έχει σκοπό. Έχει μέλλον. Και δεν επιτρέπω κάτι με σκοπό να εξαφανιστεί χωρίς νόημα. Έτσι, όταν κοιτάς πίσω σε αυτό που έχασες, μην το βλέπεις ως κάτι που εξαφανίστηκε.